Ο Μπίλι και ο Μάνος αγαπάνε πολύ την μπύρα. Την αγαπάνε τόσο που αποφάσισαν να φτιάξουν τη δική τους μπύρα. Η δικιά μας. Beer. Ξέρεις, σκεφτόμουν. Θα γίνει υπερμπύρα. Νούμερο 1 στην Ελλάδα. Θα μας πίνουν όλοι. Παντού. All over Greece. Θα πήξουμε στο κλειδί της πόλης. Θα σαρώσουμε τα like. Πω, θα κλάψουνε μανούλες. Λαοθάλασσα. Κόκκινα χαλιά. Παπαράτσι. Κορίτσια. Ποια κορίτσια. Ιστικούδη. Ποια στικούδη. Ποια Ελλάδα. Εξωστρέφεια ρε φίλε. All over the world. Ζούμε ιστορικές στιγμές. Πρώτη μας δοκιμή. Τι έγινε? Θέλει λίγο δουλίτσα ακόμα. Θέλει δουλίτσα, Δεν είναι κάμστελ. Ποια Άμστερ. Άμστερ, γιατί έτσι μας αρέσει.